Bread and butter στο Βουκουρέστι. Αξίζει? Μείνε μέχρι το τέλος για να μάθεις. Σαν μαγαζάκι είναι ένα μικρό, όμορφο, casual θα έλεγα, μαγαζάκι. Δεν είναι κάτι τρελό. Το τιμοκατάλογο το βάζω εδώ για να δείτε και μόνοι σας κάποιες από τις τιμές ενδεικτικά. Κάθε 5 λέει είναι 1 ευρώ. Οπότε κάνει τη διαφορά 1/5. Αν είναι 50 κοστίζει 10 ευρώ. Πάμε όμως να δούμε κάποια από τα πράγματα που παραγγείλαμε. Ήταν νόστιμα ή όχι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Εδώ έχουμε 3 διαφορετικά βούτυρα. Το ένα με τρούφα, το άλλο πάπρικα και το άλλο πολύ κλασικό. Και τα ψωμάκια δίπλα που σας έδειξα, πολύ λίγα ψωμάκια. Εδώ έχουμε αμερικάνο, μονό αμερικάνο είναι, δεν είχαν διπλό, δεν ξέρω γιατί, χάλια. Τα βούτυρα, πολύ ωραία, ειδικά αυτό εδώ που δείχνω τώρα, ήταν με τρούφας και ήταν απίστευτο. Το ψωμί με το αυγό, το ποσέκι, το σολομό, άθλιο, ο σολομός χάλια. Αυγά με πατάτες και τυρί, απίστευτα. Δεν μπορώ να περιγράψω, ήταν πάρα πολύ νόστιμα. Αυτό εδώ είναι με την τρούφα, ναι. Εδώ για τα γλυκά δεν έχω λόγια. Τάρτα lime, 8,5 στα 10 είναι πεντανόστιμη. Και εδώ πιστάτσιο cheesecake. Απίστευτο, 10 στα 10 ήταν αυτό. Αντικειμενικά δεν έχω φάει πιο νόστιμο. Αλλά μόλις φύγαμε, πληρώσαμε 57 ευρώ με 15% tips. Τώρα ήταν καλά, ήταν ακριβά. Εγώ πιστεύω ήταν ακριβά για αυτά που πήραμε. Oh, Costa from America.